μπορούν να μας δώσουν τις ζωές μας πίσω. Να έρθουμε να κατοικήσουμε στο χωριό. Να έρθουμε να φτιάξουμε τα σπίτια μας. Το μόνο που με απομένει είναι να περιμένω το θάνατο. Ήταν ένα φαγό ζωντανό. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Το Σωτήριο Λάρισσας, ένα χωριό 300 κατοίκων μερικά χιλιόμετρα από τη λίμνη Κάρλα, πνίγηκε 2 φορές μέσα σε ένα μήνα. Κατά την επέλαση της κακοκαιρίας Ντάνιελ, το νερό έφτασε μέσα στο χωριό μέχρι και τα 2 μέτρα. Πριν προλάβουν οι κάτοικοι να συνειδητοποιήσουν το μέγεθος της καταστροφής και ενώ είχαν ήδη ξεκινήσει το δύσκολο έργο του καθαρισμού των σπιτιών, η κακοκαιρία Ελίας τους χτύπησε για δεύτερη φορά. Ο Στέφανος Χριστοδούλου είναι 26 χρονών. Μεγάλωσε στο Σωτήριο, αλλά τα τελευταία χρόνια ζει και εργάζεται ως βιοχημικός στη Λάρισα. Πριν τις καταστροφικές πλημμύρες, επισκεπτόταν συχνά την οικογένειά του και βοηθούσε στις αγροτικές δουλειές στα χωράφια του πατέρα του. Τις τελευταίες εβδομάδες βρίσκεται στην πρώτη γραμμή, βοηθώντας τους συγχωριανούς του στην αποκατάσταση των ζημιών. Η πρώτη πλημμύρα ήταν εδώ πάνω, που σημαίνει ότι έμπαινε μέχρι και από τα παράθυρα, και η δεύτερη πλημμύρα ήταν εδώ κάτω, που σημαίνει ότι μπήκε μέσα από τις πόρτες. Με τον Στέφανο περιηγηθήκαμε στους δρόμους του Σωτήριου, που είναι ακόμα καλυμμένοι με λάσπη. Συναντήσαμε ανθρώπους να καθαρίζουν τις αυλές των σπιτιών τους και μιλήσαμε μαζί τους. Έχει περάσει κιόλας ένας μήνας από όταν το χωριό πλημμύρισε για πρώτη φορά. Η εικόνα παραμένει αποκαρδιωτική. Η Χριστίνα Κάρου ζει πλέον στο γειτονικό Βελεστίνο. Μετακόμισε με το σύζυγό της εκεί μετά τις πρόσφατες καταστροφές. Επισκέπτεται κάθε μέρα το χωριό για να ελέγξει την κατάσταση του σπιτιού τους. Μας είπε ότι η πρώτη πλημμύρα ήταν γροθιά στο στομάχι, αλλά πήραν την απόφαση να τα φτιάξουν όλα από την αρχή. Στη δεύτερη πλημμύρα ήρθε η απόγνωση. Εγώ το μόνο που με γονάτισε ήταν η δεύτερη. Την πρώτη ερχόμασταν, θα το φτιάξουμε, θα το κάνουμε, θα φτιάξουν και αυτοί τα έργα. Αλλά δεν έγινε τίποτα και μέσα σε 20 μέρες, με το που ξανά έγινε αυτό, εκεί χάθηκε το κουράγιο μας. Μας ανεβάσαν στην κοινότητα πάνω, που είχε ανακαθαριστεί από τότε που ήταν κοινότητα. Ήμασταν πάνω από 100 άτομα. Σε 80 τετραγωνικά. Ναι, μεγάλοι άνθρωποι. Βγάλαν τους ανθρώπους που ήταν για νοσοκομεία, τους πήρε με τη βάρκα αυτό. Μερίμνησαν τα παιδιά από το χωριό εδώ να φάμε κάτι και να φέρουν νερό. Βρήκα ένα στρώμα από αυτά τα παλιά που είχαν στα γυμναστήρια. Το καθάρισα με ό,τι αντισηπτικό είχα, να μπορέσουν λίγο να ξαπλώσουν. Η ώρα 12 το βράδυ αυτό, να μπορέσουν. Άθλιες συνθήκες. Η Χρυσούλα Τσαλδάρη είναι μητέρα του Στέφανου και εκπαιδευτικός στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Μέσα σε λίγες μόνο ώρες βίωσε τη μετάβαση από τη χαρά ενός γάμου στην καταστροφή και την απώλεια. Κάναμε γάμο, ένα μεγάλο έτσι, ένα πολύ όμορφο γάμο εδώ το Σάββατο πριν την πλημμύρα. Παντρεύτηκα το παιδί μου πριν την πλημμύρα και θα σας πω ένα σημειότυπο πραγματικά μου έχει μείνει στη ψυχή. Γίνεται η πλημμύρα, τα αυτοκίνητά μας μένουν εδώ. Το κορίτσι μας, το νηφικό του, το άφησε μέσα στο τζιπ, το άντρα μου, το οποίο ήταν εκεί πάνω και ήταν μέσα στα νερά. Και μετά από 3 μέρες που ήρθαμε εδώ πέρα με το νερό σας εδώ, λέω τρέξε, πήγαινε λίγο, σου παρακαλώ να πάμε λίγο να δω το τζιπ. Εδώ και ήταν πάνω, παιδιά, μέσα σε ένα βυθισμένο χωριό, το νηφικό απλωμένο στο πίσω κάθισμα, όχι όμως λερωμένο, δεν είχε φτάσει το νερό εκεί. Είναι η εικόνα μαύρο-άσπρο. Άκουγα τους μετεωρολόγους που λέγανε για το Ντάνιελ, άκουγα με τα πάντα, άκουγα. Αλλά δεν πήγε το μυαλό μας. Το χειρότερο είναι ότι δεν δώσανε 112 και μας άφησαν να πληγούμε. Δεν είπαν ότι ξέρετε, κινδυνεύεται, έρχεται νερό. Δεν πίστευα, πώς θα έρθει. Δεν ήταν ούτε το 112 δόθηκε. Είναι πάρα πολύ βίαιη η απώλεια, ξέρετε. Μέσα σε 12 ώρες έχεις χάσει τα πάντα. Βίαιη απώλεια. Εκεί σε ασφάλεια, δεν υπάρχει ασφάλεια. Εκεί είμαστε πραγματικά, νιώθω ότι δεν έχω δικαίωμα να έρθω σπίτι. Οτιδήποτε δικό μου, δεν ξέρω αν είναι δικό μου. Δηλαδή, ναι, έχω ένα πράγμα, δεν ξέρω πού να το βάλω. Δεν θα είναι ασφαλές πιθανά. Το κτίριο της παλιάς κοινότητας του χωριού έχει μετατραπεί σήμερα σε σημείο συγκέντρωσης και διανομής πραγμάτων που φτάνουν από όλη την Ελλάδα.
Αυτά θα καλύψουν τις ανάγκες των κατοίκων του Σωτήριου, αφού οι προσωπικές τους περιουσίες έχουν καταστραφεί ολοσχερώς. Στον δεύτερο όροφο φιλοξενούνται 4 πληγέντες. Οι 3 είναι ηλικιωμένοι. Τα σπίτια τους είναι ακόμα πνιγμένα στη λάσπη και είναι αδύνατο να επιστρέψουν σε αυτά. Ανάμεσά τους βρίσκεται και η Βούλα Μπέλτσου. Την βρήκαμε στην κοινότητα να τελειώνει το μεσημεριανό της φαγητό. Επέμενε να μας δείξει την κατάσταση που βρίσκεται σήμερα το σπίτι της. Πού να ρίξουμε τη λάσπη και το νερό που θα βγάλουμε από μέσα? Είναι γεμάτο. Όλο αυτό και πίσω πλευρά. Κοιτάξτε σπίτια. Κοιτάξτε σπίτια. Τα χάλια που έχει. Και από εδώ σκέτα τείχη. Και από εδώ δεν έχει μείνει τίποτα. Εδώ πέρα, η κουζίνα. Εδώ. Η τουαλέτα. Εδώ. Καναπές, διβανοπάουλα, ντουλάπες, τραπέζια, καρέκλες, ό,τι υπήρχε μέσα, ρούχα, πρικιά των κοριτσιών. Όπου, κοιτάξτε τα χάλια που έχει. Ζητάμε 800-1000 ευρώ για να έρθουν να μας το καθαρίσουν. Όταν λέμε μας το καθαρίσουν, επειδή έχουν πιεστικό, για να πλύνουν λίγο γύρω έτσι τη λάσπη την πουλή. Όχι να μας το καθαρίσω, να φύγουν λίγο τα χοντρά, 1000 ευρώ. Πού να τα βρούμε 1000 ευρώ? Τώρα έτσι, σε αυτή την κατάσταση που είμαστε, βρίσκονται